Ο οικισμός Ρωμά της Νέας Μεσημβρίας δημιουργήθηκε πριν από περίπου 15 χρόνια από οικογένειες οι οποίες μετακινήθηκαν από τους οικισμούς της Περαίας, του Βόλου και των Διαβατών, αναζητώντας μια καλύτερη και πιο ήσυχη ζωή. Από τα Διαβατά, Ναι. πριν πόσα χρόνια? 13-14 χρόνια εδώ. Και φύγατε για να είναι πιο ησυχά. Ναι, είναι πολύ κόσμος εκεί, είναι χαμός. Εδώ είμαστε όλη η οικογένεια, συγγενείς. Και είναι καλύτερα εδώ τελικά ή όχι? Βεβαίως, πιο καλύτερα. Έχουμε τη ησυχία μας, το σχολείο Πολύ μας, κόσμος, χάλια γίνεται. υγεία με πολύ αγάπη από τον Θεό. Είμαι η ταξιαρχούλα, είμαι 10 χρονών, πάω τετάρτη τάξη και αυτό είναι το σπίτι μας. Είναι ο ταξιάρχης, 10 χρονών, 10 πάμε αύριο σχολείο. Είμαι η Μαρινά, είμαι 7 χρονών και πάω στη Δευτέρα τάξη. Θέλω να μάθω γράμματα και μ' άρεσε το σχολείο. Τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Νοσοκόμα. Είμαι Χριστίνα, είμαι 10 χρονών. Είμαι τρίτη τάξη. Εδώ που μένουμε είναι το σπίτι μας. Από εδώ η αδερφή μου. Η Παρασκευούλα. Α1 πάει. Είμαι ο Θεόφιλος, πάω έκτη τάξη, εδώ είναι το σπίτι μου. Είναι η αδερφή μου. Είμαι 9 χρονών και είμαι ο Μιχάλης, μου αρέσει το σχολείο και μετά που έρθαμε στο σπίτι, παίζαμε τους φίλους. Γεια σας. Είμαι ο ταξιάρχης. Από Μισήρη. Είμαι ο Θεοχάρης, μου αρέσει το ποδόσφαιρο στο σχολείο, να κάνω μάθημα και όταν θα μεγαλώσω να γίνω μανάβης. Είμαι η ταξιαρχούλα και πάω στο σχολείο Νέα Μισήρια, 5η τάξη και μου αρέσει η γυμναστική και το διάβασμα. Είμαι ο Βαγγέλης. Όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω αστυνομικός και να πιάσω τους κακούς. Με λένε Γιάννη και όταν μεγαλώσω να γίνω αστυνομικός για να πιάσω τους κακοποιούς. Με λένε Χρήστο, είμαι 13 χρονών και πηγαίνω έκτη δημοτικού. Και όταν έρχομαι από το σχολείο μου, διαβάζω, παίζω με τους φίλους μου και κάνω βόλτες με το ποδήλατό μου. Γεια σας, είμαι ο Χριστός, τα τσέλο μπάλα, φαφική, τα μάτια μας. Σχολείο, πηγαίνω τη Μισήρια.
μπατάτα. Πα, 2 φορές το πα. Το α το μικρό. Το α. Κοίτα, έλα λίγο να το δεις. Έλα. Έλα. Μπράβο. Κοίτα, λίγο να πάρεις μια ιδέα. Πάτα. Πάνω στη γραμμή. Του α, τα. Να το. Είμαι ο Γιώργος, πάω από τη τάξη και έχω φίλο το Θεόφιλο. Παίζουμε μαζί στα διαλύματα, κάνουμε γυμναστική μαζί. Έχω και 2 ακόμα Ρωμά στη τάξη μου, το Χρήστο και την Ταξερχούλα. Ο Θεόφιλος ήρθε πέρσι, αλλά η Ταξερχούλα και ο Χρήστος είναι από την πρώτη τάξη μαζί μας. Και χαίρομαι που τους έχω. Ο Γιώργος είναι ο καλύτερος μου φίλος και μου αρέσει να παίζω μπάλα μαζί του. Γεια σας, είμαι η Δανάη, μένω στο σχολείο Νέας Μεσημβρίας. Είμαι 7 χρονών, πάω πρώτη τάξη. Έχω 3 συμμαθητές Ρωμά και παίζουμε τον Ταξιάρχη, τη Μαγδαληνή και την Παρασκευούλα που ήταν Κύπρο. Και η Παρασκευούλα ήταν Κύπρο. Και τα παιδιά δεν ερχόντουσαν πολλές μέρες, αλλά τώρα έρχονται συχνά. Πείτε μου, τι κάνετε εδώ, πώς περνάτε τις μέρες σας? Καλά! Τι κάνετε μετά το σχολείο? Παίζουμε! Κάνουμε τα μαθηματικά μας. Κάνουμε τα γράμματά μας. Παίζουμε με τα κοριτσάκια μας. Παίζουμε μπάλα. Τα πάντα παίζουμε, κυρία. Τι είναι αυτό που σας κάνει χαρούμενους? Το δικό μας! Παιχνιδάκια! Να κάνουμε βόλτες, παιχνίδια, να πάμε στο Ούλα Παρκ, να πάμε στο σχολείο. Αυτά. Θέλετε να πείτε κάτι στους μαθητές σας? Ναι! Ο μαθητές κόνηγε, Γιάννη, μαρακλή. Τι θα πούμε, δεν ξέρω γιατί. Να μας αγαπάνε, να μας αγαπάνε, κυρία, αυτοί δεν μας αγαπάνε. Ναι, κυρία. Μάτα να πέρα, παπάρα! Έλα, πέρα, παπάρα!
Η δασκάλα μου είναι η κυρία Εύη και είναι πολύ καλή. Η κυρία μου είναι η κυρία Ελένη και είναι πάρα πολύ καλή. Η κυρία μου είναι η κυρία Τάσα και πολύ καλή είναι. Μόνο ζωγραφίζω. Και σε μένα κυρία. Αυτά. Όλα που έρχονται και το αγγλικό και μόνο ζωγραφίζω. Όλοι οι κυρία δεν μας αφήνουν να κάνουμε γράμματα πώς κάνουν οι άλλοι μαθητοί. Μόνο εμείς ζωγραφίζουμε. Δεν μας βάζει γράμματα. Δηλαδή βαριέστε στο σχολείο. Δεν βαριέσουμε αφού δεν μας βάζει γράμματα για να ξέρουμε. Εμείς δεν ξέρουμε την αλφαβήτη γι' αυτό. Τι θέλετε από το σχολείο περισσότερο? Να μάθουμε γράμματα. Στο σχολείο θέλουμε λίγο να μαθαίνουν τα παιδιά μας παραπάνω γράμματα, να του δίνουν σημασία. Αυτό. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Να μάθουν τα παιδιά γράμματα. Τα στέλνουμε στο σχολείο, αλλά όπως τα στέλνουμε έτσι τα στέλνουν πίσω. Δεν τους μαθαίνουν τίποτα, δηλαδή να έχουμε κάποια αυτή εξέλιξη, πώς λέγεται. Και μεθαύριο τα γράμματα χρειάζονται. Όπως τώρα εμείς που δεν πήγαμε σχολείο, δεν ξέρουμε να διαβάσουμε. Τουλάχιστον τα παιδιά μας να μάθουν γράμματα, να διαβάσουν και ας πούμε να πιάσουν και μια δουλειά δημόσια υπάλληλοι κάτι. Να βγουν και αυτοί όπως είναι όλος ο κόσμος. Όχι σαν και εμάς που είμαστε αγράμματοι. Γεια σας, είμαι η Μαγδαληνή και στέλνουμε τα παιδιά σχολείο. Επειδή εμείς δεν ξέρουμε γράμματα, πρέπει να τους βοηθήσετε λίγο παραπάνω για να μάθουν και αυτά κάτι παραπάνω. Έχουμε πρόβλημα εδώ στο μέρος που μένουμε. Πάνε τα παιδιά μας σχολείο σε κακή κατάσταση με λερωμένα παπούτσια. Τις περισσότερες φορές δεν έχουμε καλό δρόμο. Δεν μας βοηθάει κάποιος εδώ στο χωριό ο δήμαρχος. Και ντρέπονται τα παιδιά. Μερικές φορές δεν πάνε και στο σχολείο που είναι λερωμένα τα παπουτσάκια τους. Θέλουμε μια καλύτερη ζωή για τα παιδιά μας. Να σπουδάσουν, να γίνουν και αυτοί κάτι. Να έχουν ένα μέλλον ωραίο, όπως έχει όλος ο κόσμος. Θέλουμε βοήθεια. Δεν είμαστε εντάξει, βλέπεις, μέσα στις λάσπες είμαστε. Αν μπορεί κάποιος να μας βοηθήσει να έχουν τα παιδιά μας ένα καλύτερο αύριο, αυτό θα ήταν πολύ καλό για μας. Βλέπεις, τα μωρά μας παρακολουθούν το σχολείο καθημερινά, απλά και εμείς ζοριζόμαστε λιγάκι επειδή δεν έχουμε δουλειές εδώ πέρα. Ρατσισμό γιατί δεν παίρνουν τους τσιγκάνους σε δουλειά. Δεν τους παίρνουνε. Μόνο στο σχολείο, επειδή είναι προχωρητικό για να σου πάει στο σχολείο. Αυτό είναι προχωρητικό, είναι από τον νόμο. Αλλά εδώ σε κάνει ιδιώτες είναι. Σου λέει δεν σε θέλω στη δουλειά. Εδώ είναι καλά η Ελλάδα μας. Αλλά να πας στη δουλειά, πιο καλύτερη είναι η Ελλάδα μας. Η Ελλάδα είναι μία. Να πας στη δουλειά και να πας σχολείο και τα παιδιά. Αφού δεν έχουν μόνο οι μεγάλοι. Πώς θα στείλουν τα παιδιά στο σχολείο? Δεν θέλουν να πάνε τα παιδιά. Εγώ θέλω από το κράτο να μας κάνει σπίτια. Μένουμε κάτω με τα πουντίκια, έτρεχουν τα φίδια αυτά. Ένα καλό περιβάλλον να έχουν οι τσιγκάνοι. Εσείς οι πλούσια, εγώ φτωχιά. Έτσι είναι ρε κοπέλια μου, να μας κάνει κράτος σπίτια. Να μας κάνει καμιά καλή ζωή. Αυτό το μωρό τι φταίει τώρα. Δεν το ψούμε του. Δεν έχει δουλειές, να μας βρουν δουλειές και να δουλέψουμε. Αυτό θέλουμε από τον κόσμο. Εννοείται το καλύτερο. Όλα τα παιδιά, τα εγγόνια αυτά, για να είναι κάποιο καλύτερο. Εδώ στο Τσιγκάνικο Ρωμά, στη Νέα Μισούρια. Μας αρέσει το ωραίο. Να μάθουν γράμματα, να πάνε γυμνάσιο, να δουν το μέλλον κάτι καλύτερο. Τόσο όμορφη Μισήβρια, να πάνε όλα τα παιδιά σχολείο έτσι. Να μάθουν 5-6 γράμματα, γερμανικά, ιταλικά. Τι άμα τα δικά μας τα τσιγκάνα, να μάθουν ελληνικά. Να βγει κάτι, να βγει μεγάλος, κατάλαβες. Κάτι να γίνει. Τι θες να γίνεις ταξιάρι? Μπεκρής τι θέλει. Ταξιάρι τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις?
Υπουργός. Θέλουμε να ζητήσουμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ από τους δασκάλους του σχολείου και από τον κύριο Διαφυντή, τον κύριο Γιώργο, που μας βοήθησε σε όλη αυτή την κατάσταση πάρα πολύ. Τα εγγόνια μου πάνε σχολείο εδώ στη Νέα Μισήρβια πάνε, τα εγγόνια μου, και έχουμε ένα δρόμο εδώ που δεν βγαίνει ούτε το αυτοκίνητο ούτε πεζός να πας. Ο κύριος Δήμαρχος να έρθει εδώ πέρα να δει τα χάλια μας, ότι τα παιδιά όταν βρέχει δεν πάνε σχολείο γιατί γίνονται χάλια μέσα στη λάσπη. Θέλουμε να μας φέρει αμοχάλικο στο δρόμο, να μας το φτιάξει ο δρόμος, να μπορούν τα εγγόνια μου να πάνε σχολείο. Αυτό θέλω. Η ταξιαρχούλα είναι εγγόνη μου. Η ταξιαρχούλα πάει σχολείο 3-4 χρόνια, πόσο πάει, ακόμα γράμματα δεν έμαθε. Εγώ θέλω από τους δασκάλους εκεί πέρα που είναι στη τάξη της λίγο παραπάνω να ασχοληθεί για να μάθουν γράμματα. Όπως ασχολείται με τα άλλα παιδιά. Λίγο παραπάνω. Ή άραγες να βάλουν μία δασκάλα παραπάνω για αυτούς, παραπάνω ώρες για να τους μάθουν γράμματα. Στους δασκάλους θέλετε να πείτε τίποτα? Ναι! Πάμε πάρα πολύ! Πήρες να μας μάθουν γράμματα! Ya estarame que tú con itena janet con itena diche drake doble te pie ya estarame que tú con itena janet con itena janet drake doble te pie δεν μου παπαδέ, αλλά μα και σου καρδιά.